Γεια σας, καλώς ήρθατε στο podcast της Συνπνοής. Ελάτε να πάρουμε μια πνοή μαζί. Άλλο ένα επεισόδιο στο podcast μας με αναστοχασμούς αυτή τη φορά. Θα μιλήσουμε για την ευτυχία, αλλά πριν από αυτό να πούμε τα τετριμένα και τα τέλος πάντων στανταράκια κάθε podcast. Αξιολογήστε το podcast μας αν σας αρέσει, αφήστε μας μια αξιολόγηση, αφήστε μας ένα σχόλιο, ακολουθήστε μας. Αν μας ακούτε από το YouTube, κάντε εγγραφή στο κανάλι και ένα like, ένα σχόλιο θα ήταν ευπρόσδεκτο. Λοιπόν, τι έχουμε να πούμε σήμερα? Έχω κάποιες έτσι σκόρπιες σημειώσεις στα τευτέρια μου και κάπως θέλω να τις συνθέσω και έχουν όλα να κάνουν γύρω από το τι είναι ευτυχία. Υπάρχει βέβαια και ο Φάμελος, έτσι, με το πασίγνωστο τραγούδι «Η ευτυχία είναι αυτό, τελίτσες, τελίτσες», που είναι ένα πάρα πολύ ωραίο τραγούδι και αυτό παίρνει την ερμηνεία που μπορεί να δώσει ο καθένας μας και να δούμε τι ερμηνεία θα δώσουμε εμείς σήμερα μέσω από τους αναστοχασμούς μας. Η ευτυχία είναι κάτι που το βιώνουμε, δεν είναι κάτι που το κυνηγάμε. Αν συνεχώς κυνηγάω την ευτυχία, προφανώς και δεν θα τη φτάσω ποτέ, είναι κάτι άφταστο, τη βιώνω. Αυτό προσπαθώ να κάνω, όντως να βιώσω μια ευτυχισμένη στιγμή, μια ευτυχισμένη περίοδο. Είναι αυτό που επιτρέψαμε να μας συμβεί. Wow! Είναι αυτό που επιτρέψαμε να μας συμβεί. Πολλές φορές έχουμε υψώσει όλες μας τις αντιστάσεις και δεν αφήνουμε να απολαύσουμε, να διασκεδάσουμε, να βιώσουμε μία όμορφη, ασφαλή και υγιή σχέση, γιατί δεν το γνωρίζουμε πώς είναι να ζεις κάτι τέτοιο, μας φαίνεται παράξενο. Είναι αυτό που επιτρέψαμε να μας συμβεί. Πολύ δυνατό. Είναι αυτό στο οποίο επιστρέφουμε η ευτυχία. Και αυτό πολύ δυνατό. Πού επιστρέφουμε συνήθως, σε κάτι που είναι πολύ ασφαλές, σε κάτι που μοιάζει σαν να είναι το σπίτι μας, σε κάτι πολύ ζεστό, πολύ χουχουλιάρικο, σε κάτι που μοιάζει με αγκαλιά, σε κάτι που μοιάζει με ασφάλεια, αγάπη, αποδοχή. Όταν επιστρέφουμε λοιπόν σε κάτι τέτοιο, είναι ευτυχία. Είναι ευτυχία να επιστρέφουμε σε κάτι που μας κάνει να νιώθουμε ασφάλεια, ειρήνη, γαλήνη, αποδοχή, ζεστασιά. Επίσης, αν εγώ προσπαθώ συνεχώς να αποδείξω ότι αξίζω, κάνοντας πράγματα, μιλώντας, λέγοντας διάφορα, ελπίζοντας, περιμένοντας, οτιδήποτε, αν εγώ το προσπαθώ συνεχώς να αποδείξω ότι αξίζει να ασχοληθείτε μαζί μου, αξίζει να μου δώσετε μπράβο κτλ. Δεν έχει καμία σχέση αυτό με την ευτυχία. Όταν βάζω τον εαυτό μου σε θέση ισότιμη, τότε είναι πιο εύκολο να βρω την ευτυχία. Ούτε πιο πάνω να είμαι, ούτε πιο κάτω. Να είμαι δίπλα-δίπλα, ισότιμα σε όλους τους ανθρώπους. Όταν βάζω τον εαυτό μου σε θέση μαθητή, κάτι έχω να μάθω εγώ από αυτό το πράγμα που μου συμβαίνει και είναι ή πολύ όμορφο ή πολύ κακό, τότε είναι πιο εύκολο να βρω την ευτυχία. Επίσης, οι ευτυχισμένοι άνθρωποι δεν σημαίνει ότι είναι με στην τρελή χαρά, χαμογελάνε συνεχώς και σταματάνε να είναι λυπημένοι, σταματάνε να νιώθουν απογοήτευση, σταματάνε να θυμώνουν, έτσι. Οι ευτυχισμένοι άνθρωποι είναι απλά ήρεμοι. Συνδέεται με την ηρεμία, με την ασφάλεια. Περισσότερο σημασία έχει λοιπόν με τα συναισθήματά μου να νιώθω ασφάλεια παρά να έχω συγκεκριμένα συναισθήματα. Όλα τα συναισθήματα είναι καλά να τα έχω. Μια χαρά είναι. Το θέμα είναι να νιώθω ασφάλεια με αυτά τα συναισθήματα. Επίσης δεν γεννηθήκαμε για να είμαστε τέλειοι και δεν γεννηθήκαμε να είμαστε και διαρκώς ευτυχισμένοι. Θα υπάρχουν φάσεις της ζωής μας
που δεν θα είναι και τόσο ονειρικές, δεν θα είναι τόσο ήρεμες, δεν θα είναι γαλήνιες. Θα υπάρχουν φάσεις της ζωής μας που θα έχουμε μια κρίση ταυτότητας, που θα επαναπροσδιορίζουμε τον εαυτό μας και εκεί τα πράγματα είναι λίγο πιο σκληρά. Θα περάσει και αυτό και θα την ξαναβρούμε την ευτυχία και θα επιστρέψουμε λοιπόν στην ευτυχία για να το συνδέσουμε το προηγούμενο που είπαμε πιο μπροστά. Ναι, αυτές είναι οι σκέψεις μου πάνω στην ευτυχία. Πείτε μου κι εσείς, τι θεωρείτε τι είναι ευτυχία? Η ευτυχία είναι αυτό? Σας φιλώ γλυκά, γεια σας.